Πάμε μέχρι τη Γερμανία, τον κύριο Κώστα Δημητρίου, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ελληνικών Κοινοτήτων Γερμανίας. Καλημέρα, κύριε Δημητρίου. Καλημέρα σας από τη Γερμανία. Καλή εβδομάδα. Ακούσαμε τώρα την πρόταση στην Ελλάδα, όσοι είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι, να το δηλώνουν στη φορολογική τους δήλωση και να πληρώνουν, δηλαδή να βρεθεί ένας τρόπος να κρατάνε κάτω από το μισθό τους, δεν ξέρω, προκειμένου να συντηρείται η Εκκλησία. Αυτό νομίζω στη Γερμανία γίνεται εδώ και πολλά χρόνια. Ακριβώς. Και όχι μόνο στη Γερμανία, αλλά και στις γειτονικές χώρες, Ελβετία, Αυστρία, από ό,τι ξέρω. Είναι γεγονός. Εδώ υπάρχει ο διαχωρισμός της Εκκλησίας και του κράτους και για να μπορέσει να έχει εισοδήματα η Εκκλησία δικά της, υπάρχει ο εκκλησιαστικός φόρος. Είναι με μηνιαία συνδρομή, κύριε Δημητρίου, όχι, είναι... αφαιρείται κατευθείαν από το μισθό, όπως πληρώνεις κάθε μήνα τον φόρο που παρακρατείται από τον εργοδότη και αποδίδεται στην εφορία. Παρακρατείται και 1% των μεικτών αποδοχών από τις αποδοχές και αποδίδεται μέσω της εφορίας στην Εκκλησία. Αυτό ισχύει για τα δύο μεγάλα δόγματα που είναι αναγνωρισμένα στη Γερμανία, τους καθολικούς και τους ευαγγελικούς. 1% στα μεικτά. 1% στα μεικτά. Ευαγγελικό είναι το δεύτερο δόγμα. Οι προτεστάντες, οι ευαγγελικοί, ναι. Από ό,τι θυμάμαι είναι... Η ευαγγελική είναι άλλο. 1% στα μεικτά είναι λεφτά. Δηλαδή για κάποιον ο οποίος παίρνει 1.200 ευρώ στο χέρι... 12. Είναι 1.200 είναι στα μεικτά ο φόρος, είναι 15 ευρώ. Είναι 1% βέβαια. 1.212. Στα μεικτά είναι ο φόρος. Ένας παίρνει 1.200 στο χέρι, 1.500 καθαρά, του κρατάνε 15 ευρώ το μήνα. Στα μεικτά 1.200 μεικτά, 12. 1.515. Δεν έχει αυτό πρόβλημα, έτσι. Νομίζω ότι είναι το 1% αν θυμάμαι καλά, περίπου. Και το πάνω παρακρατείται αν κάποιος, αυτό ισχύει όπως είπα μόνο για αυτούς, δηλαδή για εμάς τους Έλληνες, τους Ορθόδοξους προς το παρόν τουλάχιστον, παράδειγμα για τους Μουσουλμάνους ή για τους άθεους ή για άλλα δόγματα, δεν πληρώνουμε φόρο, αυτό το δηλώνεις. Καλά κύριε Δημητρίου, να ακούσω ότι πληρώνουν και άθεοι φόρο για την Εκκλησία. Λοιπόν, βέβαια εσείς όμως οι κοινότητες συντηρούν τις εκκλησίες μόνες τους. Ναι, εμείς συντηρούμε τις εκκλησίες δίνοντας ο καθένας των οβολών του κάθε φορά ή τις Κυριακές ή κάθε φορά που υπάρχει τη δυνατότητα. Λοιπόν, η εκκλησία, και νομίζω ότι γενικά οι Γερμανοί δεν είναι και άθεος λαός, έτσι. Εγώ έχω μπει στο Μόναχο απόγευμα καθημερινή σε εκκλησία και έκανε λειτουργία και ήταν γεμάτη και δεν ήταν γρίας μέσα. Ναι. Όχι, ειδικά στη Βαβαρία είναι πιο θρήσκοι θα λέγαμε εδώ στη Γερμανία, αλλά και οι υπόλοιποι υπάρχουν εκκλησίες. Βέβαια τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια κάμψη, ειδικά στην Καθολική Εκκλησία, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει, βέβαια είναι πάρα πολλά εκατομμύρια Γερμανών που πληρώνουν τον εκκλησιαστικό φόρο, πηγαίνουν στην Εκκλησία. Εάν κάποιος δεν θέλει να πληρώσει, πρέπει να αποχωρήσει από την Εκκλησία με δήλωσή του και τότε δεν πληρώνει. Να πει ότι εγώ δεν είμαι άλλο καθολικός για παράδειγμα. Βέβαια δεν έχει και τα εισαγωγικά. Δεν θα κάνει βαφτίσια, δεν θα κάνει γάμους. Ακριβώς. Η Εκκλησία έχει τρόπο να τσεκάρει αν αυτός ο οποίος πάει την Κυριακή να εκκλησιαστεί έχει πληρώσει τη συνδρομή του. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Δεν ζητούνται ειδικές ταυτότητες. Στην Εκκλησία πάει οποιοδήποτε, ακόμα και μη χριστιανός, αν θέλει μπορεί να, εφόσον είναι μέσα στα πλαίσια και δεν κάνει. Αλλά όταν πεθάνεις, ας πούμε, άμα θέλεις θρησκευτική κηδεία, θα σου πούνε, μα εσύ έχεις πει ότι δεν το αποδέχεσαι. Συγγνώμη, έχεις πλήρω τη συνδρομή. Και έχει γίνει αυτό. Πώς θα γίνει, αφού μόνος σου γυρνάς και λες ότι δεν θέλω να είμαι. Με το ζόρι θα σε βάλουν μετά να είσαι. Ακριβώς. Και έχει γίνει αυτό και έτσι γίνεται. Δηλαδή ότι αν αποχωρήσεις από την Εκκλησία, μετά δεν μπορείς να ζητήσεις αυτά που είπαμε, τα μυστήρια της Εκκλησίας να γίνουν. Κύριε Δημητρίου, αν πληρώσεις αναδρομικά. Όχι, δεν ισχύει το αναδρομικά, ισχύει από τη στιγμή που δηλώνεις και μετά για τα επόμενα. Αλλά αν επανέλθεις και είσαι μέλος της Εκκλησίας, φυσικά ισχύει ότι. Λοιπόν, και άμα χρωστάς δόσεις, σε παίρνουν τηλέφωνο όπως κάνουν οι τράπεζες με τις κάρτες. Τα κρατάνε στο μισθό, είπαμε. Όχι, θα σου κρατάνε από το μισθό απευθείας. Για τους ανέργους το κρατάνε από το επίδομα. Όχι, εκεί νομίζω δεν παρακρατείται. Όχι, στα επιδόματα όχι. Μόνο αν έχει κοινωνικό τιμολόγιο. Μάλιστα. Ναι, ακριβώς. Κύριε Δημητρίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα. Καλημέρα.